Έχουμε μαζί μας τον κύριο Εύρο Αλεξάνδρο. Είσαι μέλος, φαντάζομαι, μπορεί να μου πεις τώρα πολλά χρόνια. Ναι, είμαστε που το πριν το 90 εμείς. Πριν το 90. Ναι, είμαστε που τα πρώτα μέλη της ίδρυσης της Manchester United Fans και ναι, του συνδέσμου που ήταν από τους πιο παλιούς συνδέσμους. Είπε μου ο κύριος Ρόνης Σωτηριάδης. Είπε μου ότι είμαστε το πρώτο fan club ομάδας, ξένης ομάδας στην Κύπρο. Μπράβο, Και ξεκάθαρος ο λόγος που η United είναι ίσως η καλύτερη ομάδα στον κόσμο. Ναι, όσον αφορά τον κόσμο της, όσον αφορά τις επιτυχίες της κτλ. Είναι μια από τις μεγαλύτερες ομάδες στον κόσμο. Ειδικά τον κόσμο που έχει, σε όλο τον κόσμο που έχει, τους οπαδούς που έχει σε όλο τον κόσμο είναι μοναδική. Είναι μια ομάδα που πέρσι είχαμε τεράστια προβλήματα και στο ποδόσφαιρο και στους αγώνες. Ξεκάθαρο. Ναι, και όμως ευκήκαμε οι πρώτοι, που τις πρώτες και σε... Κοιτάξτε, και εμείς σκεφτούμαστε το, ούλοι το καλοκαίρι να το ξεκινούσαμε, που πέρσι το ξεκινούσαμε και είπαμε φέτος ενώ ξεκινήσουμε, είμαστε οι United, ό,τι αποτέλεσμα και να είναι, εμείς είμαστε United. Ξεκινήσαμε το, βλέπουμε τον κόσμο να το αγκαλιάζει, νιώθουμε και το support που εσάς και είμαστε δίπλα σας γι' αυτό με τον Χαράλαμπο. Ούλες τις ανακοινώσεις του συνδέσμου, κάνουμε τέτοιο share, λαλούμε τις όλα μας τα live. Θέλουμε τον κόσμο να έρθει στο fan club, να το στηρίξουν για να δυναμώσει κι άλλο. Και έτσι ώστε να έχουμε την ευκαιρία να στέλνουμε παραπάνω άτομα σε κάθε παιχνίδι, στο Old Trafford, διότι είναι μια εμπειρία η οποία αν δεν πάει να ζήσεις μια φορά στη ζωή σου τουλάχιστον και πίστεψτε με αν πάτε μια φορά να θέλετε να πηγαίνετε κάθε φορά. Συμφωνώ πλήρως μαζί σου, εμείς είμαστε όχι ευχαριστημένοι, σούπερ ευχαριστημένοι μαζί σας. Η σχέση μαζί μας, η δουλειά που κάνετε, ο τρόπος που την κάνετε νομίζω είναι μοναδικός. Ελπίζω να έχουμε μια καλή συνέχεια, αν μπορέσουμε να έχουμε και κάποια έσοδα, να μπορούμε να σας βοηθήσουμε να κάνετε ακόμα πιο πολλή δουλειά, πιο αποτελεσματική δουλειά. Η Manchester United είναι μια ιδέα, είναι κάτι όμορφο, ασχέτως των επιτυχιών ή μη των επιτυχιών. Σίγουρα. Είναι μια διαδικασία, εγώ ήμουν αγέννητος που έπεσε το αεροπλάνο, αλλά ύστερα στα πρώτα μου χρόνια, δηλαδή από 6-7 χρόνων, όταν μάθα την ιστορία και είδα ήταν πόγινε, ας πούμε, αμέσως που γίνεται η ημέρα αποφάσισα ότι θα είμαι με Manchester United. Ακριβώς. Και όσοι έχετε την ευκαιρία να πάτε στο Trafford, θα πάτε την επόμενη ημέρα στο tour του γηπέδου και όταν μπείτε στο δωματιάκι του αεροπορικού δυστυχήματος, θα σηκωστεί τριχάς κάγκελο, θα νιώσετε υπερηφάνεια για αυτό το πράγμα το οποίο δημιούργησε η United μετά από το δυστύχημα και να καταλάβετε πόσο μεγάλη ομάδα είναι και τι μεγάλη ιδέα είναι η Manchester United και γιατί έχει τόσο περήφανους υποστηριχτές. Πρέπει να σας πω ότι φέτος, στην επέτειο που γίνεται κάθε χρόνο στο Μόναχο, Ναι. θα πάμε μια αντιπροσωπεία, περίπου 6 άτομα του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδέσμου μας στην Κύπρο και θα καταθέσουμε στεφάνι, κάτι που θέλαμε από το 80 να το κάνουμε κάποιοι και δεν βράμε την ευκαιρία. Κοίταξε, είναι ακόμα ένα βήμα να μεγαλώσει τόσο σύνδεσμο και τούτη ιδέα στην Κύπρο. Είναι πάρα πολλά σημαντικό το που να κάνετε και φαντάζομαι ότι είναι έξι που να πάνε τη ιδέα και τη ανατριχίλα θα νιώθουν για αυτό το πράγμα, αλλά είναι κάτι το οποίο έπρεπε να γίνει και πάρα πολλά καλό το που να κάνετε. Επίσης πρέπει να σου πω κάτι το οποίο τα τελευταία χρόνια το προωθούμε πάρα πολλά. Είναι και μια πολιτική της Manchester United στην Αγγλία, των κεντρικών. Είναι η κοινωνικοποίηση και η βοήθεια προς άτομα τα οποία τη χρειάζονται. Φέτος είχαμε περίπου 30, δεν κάνω λάθος ακριβώς, περίπου έναν αριθμό γύρω στα 30 παιδιά τα οποία είχαν διάφορα προβλήματα στην Αγγλία. Τα φιλοξενήσαμε 3 μέρες, τους βοηθήσαμε,
τους έδωκαμε δώρα, απολαύσαν έναν τριήμερο στην Κύπρο εντελώς Νομίζω αν διαφορετικό. δεν κάνω λάθος, έπιαν το μάτι μου ότι πήρετε του και για πάντελ. Μπράβο. Ναι, ναι, ναι. Επειδή Επήραμε τους και στην Καμίλες. ο ειστράκτορ του πάντελ είναι φίλος μου και είδα το στο story. Ναι, ναι, ναι. Έκαμε τους έναν τριήμερο πραγματικά. Πάρα πολύ ωραίο. Γι' αυτό μπαίνουμε σε έναν άλλον τρόπο ζωής, όχι μόνο το ποδόσφαιρο και το πώς μπορείς να κοινωνικοποιηθείς με τον κόσμο, πώς μπορείς να δώσεις στον κόσμο. Το ποδόσφαιρο είναι ένα μέσο για να μαζέψεις. Νιώσαμε την αγκαλιά που λαλεί και τη ζεστασιά του συνδέσμου, το οποίο μπορεί να μπουν όλοι που κάτω του. Με το που έκαναμε ένα live από μονομιάς, ήβρετε μας και βάλετε μας που κάτω ομπρέλα με λίγα λόγια, του κλαμπ, χωρίς να το θέλουμε. Μπήκαμε με τα σίγια μέσα, να είμαστε με τα σίγια μέσα, να στηρίξουμε το συνδέσμο, να μεγαλώσουμε και είναι η ιδέα της United να πιάει όλη την Κύπρο. Το άλλο που θέλω να σου πω είναι ότι πέρσι είχαμε κάνει και μια ομαδική εκδρομή, την οποία την δηλώσαμε σαν Manchester United σύνδεσμο της Κύπρου, 33 άτομα, είναι είσαστε και εσείς. Θωρεί με που γελώ, γιατί είναι τον που καρτερώ που χαρά μπορεί να μου πει. Ναι, και κάναμε το πέρσι και κάναμε μας πρόγραμμα, η Manchester United. Εδώ κάναμε γύρω στο γήπεδο, πήραν μας μέσα στα απόκρυφα του άστομου της Manchester United. Πάρα πολλά σημαντικό. Πήραν μας τη νύχτα και εδώ κάναμε δωρεά φαγητό. Καθίσαμε σε ένα χώρο που είχε άλλους 4-5 συνδέσμους που ούλον τον κόσμο. Έφεραν μας παίχτες παλιούς και κάτσαμε μαζί τους, φωτογραφηθήκαμε. Έγινε μια συζήτηση και άλλη μέρα πήγαμε στο γήπεδο και εδώ κάναμε μας δώρο και ενωθήκαμε οι δύο συνδέσμοι. Ήταν μια ευκαιρία να ενωθούμε οι δύο συνδέσμοι. Και την άλλη μέρα πήγαμε τώρα 33 άτομα σε έναν τόπο και παρακολουθούσαν το παιχνίδι. Ήταν μια σχέση άμεση με τη Manchester United σε επίπεδο φιλικό, σε επίπεδο γνωριμίας με το άμεσο χώρο της Manchester United και απολαύσαμε το παιχνίδι. Λοιπόν, είναι ακόμα ένας λόγος να έρθετε όλοι κοντά στο σύνδεσμο, να νιώσετε την αγκαλιά της οικογένειας του συνδέσμου στην Κύπρο, η οποία από ό,τι καταλάβετε ξεκάθαρον ότι έχει άμεση σχέση με την ομάδα και ένας πολύ δυνατός σύνδεσμος δυναμώνει και σχέση με την ομάδα. Ακριβώς, ακριβώς. Ναι, δικαιούμαστε όσον έχουμε παραπάνω μέλη και όσα τα μέλη μας είναι εγγεγραμμένα μέλη, δικαιούμαστε παραπάνω εισιτήρια. Δεν ξέρω, πρέπει να γνωρίζουν ο κόσμος ότι είναι κρατημένα τα εισιτήρια της Manchester United του γηπέδου από την αρχή μέχρι 2 χρόνια. Που σημαίνει ο σύνδεσμος φυλάουσιν ένα μέρος πολύ ελαχιστό, δηλαδή κανένα 2.000, μόνο και μόνο για να μας διούν τους συνδέσμους στον κόσμο. Και όσο πιο πολλούς έχουμε εγγεγραμμένους, τόσο πιο πολύ δικαίωμα έχουμε να έχουμε εκείνα τα εισιτήρια για να πηγαίνει να βλέπεις τον αγώνα. Εμείς πριν κάμποσον καιρό, ο σύνδεσμος μας έφερε το Φέρκουσον, έφερε παίκτες, το Σόλσκερ, έφερε πάρα πολλούς παίκτες. Μια φορά έφεραμε και τον Ρονάλτο στην αρχή. Δηλαδή έκαναμε πάρα πολλές καλές σχέσεις. Οι σχέσεις του συνεχίζονται και οι νέοι άνθρωποι που μπήκαν τώρα μέσα ακόμα υπερθεματίζουν του αυτές τις σχέσεις, δημιουργούν ακόμα καλύτερες σχέσεις, διότι από εκεί αλλάξαν τα πράγματα. Νομίζω ότι η δουλειά που κάνετε μόνο που τα λαλούμε και μόνο η ευγένεια σας και ο τρόπος που μεταφέρετε το που λαλούμε, δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα. Είναι άμεση σχέση μέσω των μέσων ενημέρωσης. Άρα με το που μου είπες τώρα να περιμένουμε ότι μέσα στη χρονιά θα υπάρχει ένα πάρουμε μαζί μας ένα ταξίδι το οποίο... Νομίζω σήμερα στο Διοικητικό Συμβούλιο πήραμε απόφαση πότε να είναι. Οκ, άρα αναμένουμε... Να αναμένετε, να καλεστείτε και να μας κάνετε κάτι παρόμοιο που και μέσα πλέον. Όμως και κάτω να το πελάνουμε, να πάρουμε σίγες κάμερες μαζί μας, να κάνουμε διαφήμιση του συνδέσμου και της United. Απλά εμείς, είπα το και του Χαράλαμπου, είμαστε μέλη του συνδέσμου και το πράγμα θα το προσπαθήσουμε να το εισχωρήσουμε και να είναι ένα μέρος του συνδέσμου για να δυναμώσουμε αυτό το πράγμα που λέγεται Manchester United. Το άλλο που πρέπει να σου πω είναι το εξής. Υπάρχει μια μαγεία μέσα σε αυτή την ομάδα και νομίζω ότι δημιουργήθηκε που γίνει το δυστύχημα. Ναι. Και μετά βρέθηκε ο Best, βρέθηκε οι πρώτοι οι οποίοι τέλος πάντων ο Bobby Charlton, ναι. Και δημιουργήθηκε μια μαγεία.
πάει ας πούμε σε όποια πόλη του κόσμου, ας πούμε. Μπορεί να πάει στην Κουαντσού, ας πούμε στην Κίνα, ή μπορεί να πάει στην Μπαγκόγκ, ή μπορεί να πάει στην Ελλάδα, ή οπουδήποτε πάει τέλος πάντων. Και άμα έβρεις τούτα τα άτομα, ή τους ομίλους οι οποίοι είναι τεράστιοι ομίλοι από εκεί, μιλούμε για τεράστιες πόλεις, 20 εκατομμύρια, αμέσως σε υποδέχονται σαν να είσαι φίλος τους. Να πίστευτο. Μου θυμίζει κάποτε τούτες τους Ρότσαρι και τούτους ούλους τους μασόνους που έμενε χωνευκά, ας πούμε, μου θυμίζει του είναι τη σχέση, αλλά να υπάρχει μια, όχι μόνο μια τυπική σχέση βάσει εκείνων των μυστικιστικών τους πεπιθήσεων, αλλά υπάρχει μια φιλία η οποία φτιάχνει που γίνει το δυστύχημα, που γίνει την πορεία που έκαμε ο Φέρκουσον, η Manchester United των τελευταίων 20 χρόνων. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ.